με τον Clark. Στο 32 ο Μπέρ έχασε πέναλτι, μια πολύ μεγάλη απόκρουση από τον Μίτοφ, μισή παραμονή ουσιαστικά. Το 0-1 παρέμεινε και στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου ο Σιντιμπέ ήταν αυτός ο οποίος εκμεταλλεύτηκε την αμυντική ολιγορία των παικτών της Motherwell, κάνοντας το 0-2 για την St. Johnstone, πάρα πολύ κοντά σε μια χρυσή νίκη οι φιλοξενούμενοι που θα τους διατηρούσαν στην κορυφαία κατηγορία, ακόμα και αν ισοβαθμούσαν με την Ross County. Δεύτερο μέρος, πίεσαν οι γηπεδούχοι, αλλά το μόνο που κατάφερε η Motherwell ήταν απλά να μειώσει στο 94ο λεπτό με τον Moses. Ο Μίτοφ και τα δοκάρια ήταν φύλακες άγγελοι για την St. Johnstone. Ένα γκολ λίγο πριν το τελικό σφύριγμα, δεν άλλαξε κάτι. Ο Moses σκόραρε, η Motherwell μείωσε σε 1-2. Η St. Johnstone όμως πήρε το υπερπολίτιμο τρίποντο και με αυτό έσωσε την κατηγορία, αποφεύγοντας και το επικίνδυνο μονοπάτι των μπαράζ. Τα κινητά πήραν βροχή, τα καλά μαντάτα ήρθαν από το παιχνίδι της Ross County με την Aberdeen. Η Ross County δεν κέρδισε, η St. Johnstone παραμένει στην κατηγορία, με την Ross County να μπαίνει στην περιπέτεια των μπαράζ. Η Ross County λοιπόν είχε τη μοίρα στα χέρια της στο παιχνίδι με την Aberdeen εντός έδρας. Αν νικούσε, ήταν αυτή που θα έμενε στην κατηγορία εις βάρος της St. Johnstone. Ένα παιχνίδι που ξεκίνησε με τους καλύτερους ιονούς για τους γηπεδούχους στο Global Energy Stadium, με το γκολ του Μάρι στο 5ο λεπτό, ένα γκολ που έδινε εκείνη τη στιγμή τη σωτηρία στη Ross County. Η Aberdeen ανέβασε την απόδοσή της, η Aberdeen η οποία ήταν βαθμολογικά αδιάφορη. Στο 32 όμως έφερε το μάτς στα ίσα με τον Σόκλερ, υπέροχη κεφαλιά, και μάλιστα με τη συμπλήρωση 5 λεπτών στην επανάληψη η Aberdeen έφερε τούμπα το μάτς, σε πάρα πολύ δύσκολη θέση οι γηπεδούχοι. Το γκολ του McGrath από την assist του Hoylett, 1-2 στο 50 για την Aberdeen, με την Ross County να είναι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση στη μάχη για την απευθείας παραμονή. Μάλιστα η Aberdeen σκόραρε για τρίτη φορά, αλλά το γκολ ακυρώθηκε ως offside. Στο 64ο λεπτό η αριθμητική ισορροπία διαταράχτηκε. Κόκκινη κάρτα για τον McDonald και πέναλτι για την Ross County, η οποία ισοφαρίζει με τον Ντάντα στο 67, 2-2. Ένα γκολ χρειαζόταν η Ross County για να παραμένει στην κατηγορία. Είχε ένα δοκάρι, το τρίτο γκολ όμως δεν ήρθε ποτέ. Εδώ η τεράστια χαμένη ευκαιρία του Nat Gale, το 2-2, οδηγεί σε μπαράζ παραμονής την Ross County, που ισοβαθμεί με την St. Johnstone αλλά υστερεί σε αυτή την ισοβαθμία. Livingston Hibernian, η Livingston τελευταία υποβιβασμένη κόντρα στην Hibernian σε μια αποτυχημένη χρονιά για τους φιλοξενούμενους, που ήθελαν να συμμετάσχουν στα play-off αλλά δεν τα κατάφεραν στις λεπτομέρειες, μένοντας εκτός από την Dundee. Ένα παιχνίδι που δεν είχε πολλές φάσεις μπροστά στις δύο αιστείες, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Τελικά στο 41ο λεπτό ο Μολιντά έβαλε μπροστά την Hibernian στο Tony Macaroni Arena. Τελικά όμως οι πράσινοι δεν θα πάρουν τους 3 βαθμούς της νίκης, καθώς στο 67ο λεπτό ο Άντερσον διαμόρφωσε το τελικό 1-1. 46 βαθμούς για τη Hibernian, δεύτερη θέση στα play-out πίσω από την Aberdeen. Η Livingston με 25 πόντους θα αγωνιστεί του χρόνου στην πιο κάτω κατηγορία. Κάπως
έτσι λοιπόν ολοκληρώθηκε το φετινό σκοτσέζικο πρωτάθλημα. Πρωταθλήτρια για μία ακόμα φορά η Celtic θα αγωνιστεί κατευθείαν στον ενιαίο όμιλο του Champions League. Στα προκριματικά της κορυφαίας ευρωπαϊκής διασυλλογικής διοργάνωσης οι Rangers, τρίτη η Hearts στα προκριματικά του Europa League, τέταρτη η εντυπωσιακή Kilmarnock θα την δούμε να αγωνίζεται στα προκριματικά του Conference League.